Μέχρι να έρθει η νέα μου οικογένεια στο σπίτι, πίστευα ότι τα κορίτσια είναι πιο όμορφα από εμάς. Από μόνα του, από τα χρωμοσώματα που λέει ο Μάρκος. Φαίνεται όμως ότι δεν είναι από τα χρωμοσώματα, αλλά από τις λάσπες που βάζουν στο πρόσωπό του συνέχεια. Μαμά, εσύ και η Εύα έχετε πολύ ωραίο στήθος. Εγώ δεν έχω τίποτα ακόμα. Λες να μείνω έτσι? Μη φοβάσαι, μωρό μου, δεν θα μείνεις έτσι. Κι άμα μείνεις έτσι, βάζεις σιλικόνη και τα κάνεις όπως θέλεις. Μην ακούω βλακίες. Μαμά, τα δικά σου αληθινά είναι? Αληθινότατα. Ή χειρότερα, τι ακούω, Θεέ μου. Άντε πάλι, άστο ρε παιδί μου, γαργαλιέμαι σου λέω. Α, δεν θα χαλαρώσουμε έτσι. Όσο αυτές προσπαθούν να γίνουν πιο όμορφες από εμάς, εμείς αφοσιωνόμαστε σε πιο ενδιαφέροντα πράγματα. Έλα ρε! Λίγο μπάλα να δούμε. Τι είναι τούτη ρε? Καθώς εκείνες φροντίζουν το σώμα, εμείς φροντίζουμε το πνεύμα. Γιατί όπως λέει ο μπαμπάς, για την οικογένειά μας το ποδόσφαιρο είναι κάτι περισσότερο από σπορ. Είναι θρησκεία. Προστινώ το μεγαλείο σου, φίλε μου! Προστινώ το μεγαλείο σου, φίλε μου! Μπαμπά, ο θείος Σπύρος έχει γίνει Ταλιμπάν. Αυτή δεν είναι ομάδα, αυτή είναι θρησκεία! Θρύλε μου. Θρύλε μου, Μην του μιλάτε, προσεύχεται τώρα. θρύλε μου, θρύλε μου! Μη βιάζεσαι, όλα θα τα κάνεις, δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Και όταν θα έρθει, θα ψάχνεις να βρεις έναν άντρα της προκοπής και δεν θα βρίσκεις. Άκουμε και εμένα. Δεν είναι όλοι σαν το Μάνο σου. Ο Μάνος για μένα τελείωσε. Τώρα θα βγω με όποιον μου ζητήσει να τα φτιάξουμε. Μην ανησυχείτε, θα βρείτε τον κατάλληλο όταν θα έρθει η ώρα. Αρκεί να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά για να τον δείτε, βέβαια. Ναι, όπως τον βρήκες εσύ. Συγχαρητήρια. Τι θα γίνει με αυτή την κατάσταση, πόσο ποδόσφαιρο μπορεί να αντέξει κανείς? Προφανώς η μαμά πάρα πολύ. Ρε κορίτσια, αύριο είναι ο αγώνας μεταξύ παντρεμένων και εργένιδων. Δεν τους έχετε δει πόσο καιρό προετοιμάζονται, παρακολουθούν αγώνες, ξεσηκώνουν συστήματα. Ωχρε μαμά, τι ανοησίες, απορώ με σένα, μορφωμένη γυναίκα. Τώρα, είναι κακό να διασκεδάζει μια οικογένεια όλη μαζί, να έχει κοινά ενδιαφέροντα χόμπι. Ναι, πες μας τώρα ότι θα παρακολουθήσουμε όλοι μαζί τον πανηλήθιο αγώνα. Θα παρακολουθήσουμε όλοι μαζί αυτόν τον εξαιρετικό αγώνα. Στον οποίο παρεμπιπτόντως παίζει ο Διονύσης, ο Μάρκος, ο Σπύρος, ο Μάκης, ο Αλέξης. Όλοι οι φίλοι μας. Σε αντίπαλες ομάδες. Πλάκα θα έχει. Θα σφαχτούνε. Καλά, θα γελάσω πάρα πολύ. Για να γελάσεις όμως πρέπει να έρθεις. Ναι, αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Δεν πιστεύω επειδή είσαι εργένης αύριο να σφυρίζεις εναντίον μας. Θέλω να είσαι αμερόληπτος. Έλα ρε τώρα, σε μένα τα λες αυτά, Διονύση μου. Ρε, το ασθενοφόρο θα σφυρίζει που θα σας μαζεύει. Πώς θα παίξετε απέναντί μας σε τέτοια χάλια? Οι παντρεμένοι βαραίνουν. Έλα. Σου πω αύριο ποιος βαραίνει. Με έχεις δει πως ανεβοκατεβαίνω στο γήπεδο? Όχι. Στέκεται στη μέση του γηπέδου και περιμένει να περάσει μπάλα. Λοιπόν, ακούσατε να δείτε, λεβεδόπεδα. Εκεί που είσαστε ήμασταν και εδώ που είμαστε θα έρθετε. Γκέγκε! Εγώ γιατί να μην παίξω? Εργένης δεν είμαι. Εσύ να πας να κάνεις ένα μπάνιο γιατί βρωμοκοπάς ολόκληρος και μετά να πας για ύπνο. Άντε μπράβο. Πατέρα, σε παρακαλώ πολύ, κοίτα να λαδώσεις αύριο τους μεντεσέδες να μην τρίζεσαι. Θα σου πω αύριο ποιος θα τρίζει. Μετά το μάτς θα τα πούμε. Άμα είσαι ακόμα όρθιος. Λοιπόν, παλικάρια, για να ξέρετε, οι ομάδες πρέπει να κοιμούνται νωρίς για να έχουν δυνάμεις για να παίξουν καλή μπάλα, αν μπορούν. Πάμε για ύπνο, έλα. Ας την πίτσα κοντά να βάζει και το χαρτί. Πήγαινε! Καληνύχτα. Στο καλό. Εσύ εδώ, αν μείνεις να ξενυχτήσεις, τι κάνεις? Όχι, δεν θέλω να δω τις δουλειές του Τάκη, του Λεμονή. Γιατί? Για να έχουν σφαιρική άποψη. Έλα, να το δείχνει, έλα. Ήταν πολύ δύσκολο μάτς, είναι μια πολύ καλή ομάδα. Έλα, πες τα γόρι μου, πες τα Τάκη μου. Είσαι άρρωστος. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ άρρωστος. Μιλάει ο Τάκης, τι κοιτάς εμένα? Μιλάει ο Τάκης και κοιτάς εμένα? Όχι πάλι ρε γαμότο.
Πόσες ώρες είστε εκεί μέσα? Δεν είμαστε, είμαι εγώ η μία. Και δεν πρόκειται να κάνω γρήγορα. Γιατί? Τι κάνεις? Ό,τι θέλω κάνω. Άνοιξε πια! Άνοιξε! Κάνω ντους, παιδάκι μου. Στον νηπτήρα κάνεις ντους. Αυτή δεν είναι η βρύση του μπάνιου. Πήγαινε και φέρε ένα κλειδί από την πόρτα. Γρήγορα. Καλά, μείνει όση ώρα θες. Εμένα σκασίλα μου, θα μείνω απ' έξω. Τι γίνεται, Φίφη, σου φύτρωσε κάτι? Εσύ δεν είχες τίποτα εκεί. Ήσουν πλάκα. Ηλίθιε, χαζέ, βρωμιάρι. Πλάκα, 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 πλάκα. Τι συμβαίνει εδώ? Τίποτα, κάναμε μια πλάκα. Γιατί αυτή η μήχανη νερός, ποιος ξυρίζεται με αυτήν? Ξυρίζει Φίφη τα μουστάκια της. Άκουσε να σου πω, μικρέ μου. Οι γυναίκες, εκτός από το να δείχνουν όμορφες, έχουν την ανάγκη να αισθάνονται και όμορφες. Γι' αυτό κατά τη διάρκεια της ημέρας. Τι κάθομαι και εξηγώ. Άντε βγείτε έξω. Άντε βγείτε έξω. Ρε βγείτε έξω. Τι κάθεσαι, βγες έξω, ρε. Έξω. Εγώ πήγα πρώτος. Βγες έξω. Έξω. Τι φωνάσεις είναι αυτές? Αύριο έχω σημαντικό αγώνα. Θέλετε να σέρνομαι, θέλω να ξεκουραστώ. Αν δεν θα κρεμάτιασαι γρήγορα. Ούτε να κατουρίσει κανείς αυτό το σπίτι. Ρε, πήρε μέσα. Μπαμπά, τι ξυρίζουν με τη ροζ μηχανή? Έχεις κάτι απορίες κι εσύ ώρες. Ξυρίζουν οι κοπέλες στα πόδια τους. Και να μην ξαναπάρεις πράγμα των κοριτσιών. Άντε, μπράβο. Ροζ μηχανή, μου κάνει εντύπωση. Γιατί φωνάζαν τα παιδιά? Γιατί φωνάζανε. Ρωτάνε τι ξυρίζουν οι γυναίκες με τις ξυριστικές μηχανές. Τα πόδια τους δεν τους το. Τους το είπα, αλλά τους είπα να κάνουν και ησυχία. Θέλω να κοιμηθώ νωρίς. Όλοι οι μεγάλοι αθλητές ξεκουράζονται πριν τον αγώνα. Έχω αγώνα αύριο. Όχι, όλοι οι μεγάλοι αθλητές κάνουν μασάζ πριν τον αγώνα. Να σου κάνω λίγο. Όχι μόνο τώρα, δεν είναι για μασάζ. Λίγο, έτσι για το γούρι. Άμα κάνει μασάζ, θα αρχίσουμε μετά και τα δικά μας θα σέρναμε στο γήπεδο. Όχι, θα δυναμώσεις, θα ανέβουν οι ορμόνες, θα γίνεις λιοντάρι, θα γίνεις. Πιο πολύ λιοντάρι από ότι είμαι δεν γίνεται. Άκουσε, Ελένη μου, άκουσε να σου πω τώρα για άλλη με την αλήθεια. Είναι γνωστό ότι έχω άρεστη φυσική κατάσταση. Και ότι τέλος πάντων είναι πολύ γυμνασμένος να δεις γράμμο στους κοιλιακούς, να σου δείξω. Σε πιστεύω. Ναι, τέλος πάντων, αφού επιμένεις, άντε, σβήστε το. Άντε, πατυχέρι. Χοντρούλη μου, Όχι, τι χοντρούλη μου. Μα τι είναι αυτό τώρα. Τι είναι αυτά, μόλις έξω το φως, σε παρακαλώ τώρα. Τώρα το χοντρέλεις το πράγμα. Ας τα κουτσου, τι φρατζολάκια, ας τα κουτσου. Άρχισε το φως, άρχισε το φως. Τι έγινε, τις λαδώσαμε τις αρθρώσεις μας. Εσύ το λάδος στο διαιτητή. Έλα. Θέλω καθαρό παιχνίδι, όχι σκληρά τζατζαρίσματα. Εντάξει, γιατί κατευθείαν κόκκινη. Γιατί κατευθείαν κόκκινη? Γιατί ξέχασα την κίτρινη στο σπίτι. Πού πάτε, έλα εδώ ρε χαμένε, σέντρα κάνετε. Τώρα θα αρχίσουν τις τρικλοποδιές, τα χτυπήματα, να κάνουν σαν χαζί. Ούτε νηπιαγωγείο. Αυτό το χαζί το έχουν κάθε μέρα, όχι μόνο σήμερα. Μαμά! Καλά λέει. Όλοι μέσα. Τι κάνεις, ρε? Δεν έχω πιάσει μπάλα. Θα το γυρίσω στο βόλεϊ, μου φαίνεται. Δεν παίξε. Έπεσε! Μόνος του έπεσε. Πέναλτι! Θα το χτυπήσετε? Όχι, θα τα αφήσω. Έλα. Τι γελάς εσύ? Συνέχισε, καλά το πας. Καλά πάμε. Όχι και τόσο καλά. Μπράβο, αγόρι, μπράβο. Δύο φορές στην ίδια φάση. Την τρίτη δεν την γλιτώνουν.
Πρόσεξε τι θα κάνεις. Τι σου πάρε. Προχώρα, θα τα πούμε στο σπίτι. Λοιπόν, πριν τελειώσουν, να μαζευτούμε να βγάλουμε όλες μαζί αναμνηστική στην Κερκίδα, έτσι. Μην τολμήσεις! Wow! Κορμάρα, Καλέ, αυτός είναι ο διευθυντής μας. Και πρώην της μαμάς, μην το ξεχνάμε αυτό. Καλά, ο πατέρας μου θα είναι σκασμένος, δεν θα μου μιλάει όλη μέρα. Εμάς κοιτούσαν οι αδερφές σου όμως. Θα υπάρχει λόγος, έτσι. Ξεκόλα, δεν είσαι ο τύπος της. Δεν είσαι καθόλου ο τύπος της. Και ποιος είναι ο τύπος της δηλαδή. Ένας βρωμιάρης τραγουδιστής. Όχι ρε, με αυτόν τα χαλάσαν οριστικά, το κανόνισα εγώ. Άρα έχω ελπίδες. Λοιπόν, παιδιά, πείτε μου τι πρέπει να κάνω για να τη ρίξω και από μένα ό,τι θέλετε. Τσαρά, συμμαζέψου. Κοντά τα κουλάδια σου από την αδερφή μου, γκεγκέ. Όταν λες ότι θέλετε, εννοείς και λεφτά. Έλα, βλακίες. Μωρέ, ας τη ρίξω εγώ και δίνω ό,τι έχω και δεν έχω. Έλα, βλακίες. Δεν μ' άφησες να κοιμηθώ. Σε έφαγε ο πειρασμός. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Είμαι πειρασμός, αλλά πριν τον αγώνα. Τι νωρίς κοιμήθηκες, πόσο κράτησε ο πειρασμός, 5 λεπτά. Όχι και 5 λεπτά. 5 λεπτά. Πρέπει να βρω μια επικονατίδα, δεν υπάρχει πουθενά εδώ. Πολύ σαβούρα, θα κάνω καθάριση, θα τα πετάξω όλα. Θυμάσαι που είχαμε πάει κάποτε σε ένα πάρτι μασκέ, πολύ παλιά. Θυμάσαι τι είχα τη δει. Κάτι γελίο. Τι γελίο, καουμπόις είχα τη δει, δεν βλέπεις εδώ τα πιστόλια. Κάτσε λίγο. Να κάτσε να δοκιμάσω λίγο αυτή τη ζώνη, να δω μου κάνει. Δεν θα σου κάνει. Πώς να μου κάνει, γιατί να μου κάνει. Δεν σου κάνει. Κάτσε να σε βοηθήσω, περίμενε. Απ' την υγρασία έχει πετσικάρι ζώνη. Ρούφα λίγο την κοιλιά σου. Ρούφα. Έλα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Για φαγητό τι να σας ετοιμάσω. Με συγχωρείτε, με συγχωρείτε. Μα μην είσαι γελία, τη ζώνη τον βοήθησα να βάλει. Είπα κι εγώ, έβγαλε με το ζόρι ζωντανό στον αγώνα, πας να τον αποτελειώσεις. Αν θες να ξέρεις, οι άλλοι δεν συντονιστήκαν μαζί μου στον αγώνα. Ποιος έβαλε το μοναδικό γκολ? Αυτό καλύτερα να μην το συζητήσουμε. Εσύ, αγάπη μου, εσύ. Και χτύπησε και το γονατάκι του το λιονταράκι μου. Αυτό ψάχνουμε, μια επιγονατίδα. Άσε, θα στείλω το Θανάση να μου πάρει άλλη επιγονατίδα. Έλα, Μαραντόνα, έχω στο σπίτι μου μία, πάμε να στη δώσω. Εσύ όπου την έχεις, από αγώνα ή από αρθρητικά? Να μη σε νοιάζει. Άντε πηγαίνετε να μαζέψω λίγο τη σαβούρα. Και αυτό που είπες πριν, Ελένη μου, δεν νομίζω τα 5 λεπτά, ήταν μισή ώρα στο νερό. Κόψε κάτι, κουτσό μου λιονταράκι. Καλώς τον πιγκουίνο. Έλα, κάτσε να πιούμε καμιά μπύρα. Τα μαύρα μου τα χάλια έχω. Πώς στέκεσαι όρθιος, εγώ τα έχω παίξει. Έχω και την Ελένη με τρίβει με λάδια από δεντρολίβανα. Μπα, με πονάνε χέρια, πόδια, πλευρά. Εδώ που τα λέμε δεν είστε αρνάκια γάλακτος, ζυγούρια είστε. Πού να βγάλετε ολόκληρο αγώνα. Εγώ δεν είμαι καθόλου ζυγούρι, απλώς είμαι αγύμναστος, γι' αυτό αρχίζω γυμναστική. Μπα. Βεβαίως. Και καλά θα κάνετε, αρχίστε κι εσείς. Δίαιτα και γυμναστική. Καθόμαστε εδώ πέρα και πίνουμε πύρες. Εγώ αρχίζω γυμναστήριο από αύριο. Τι είναι, Διονύση μου, η Ελένη δεν σε θέλει με αερόσακους? Όχι, με θέλει με 6 ταχύτητες και διπλό διαφορικό. Να σου πω, Σπύρο. Εσένα δεν σ' αρέσουν οι γυναίκες να είναι έτσι όμορφες και ελκυστικές? Για μένα έτσι μ' αρέσουν. Νομίζετε ότι στις γυναίκες αρέσουν οι άντρες με κοιλιές και τρίχες? Όχι, μάλλον κάτι σαν και εμένα. Εσύ, Φωτάκη μου, έχεις άλλα κουσούρια. Χάνεις. Κερδίζω αλλού. Για πείτε, ρε παιδιά, έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό. Συνεχίστε. Εγώ μια χαρά αισθάνομαι. Γιατί εγώ δεν αισθάνομαι καλά. Γιατί να μην αισθάνεστε μια χαρά εσείς? Για ανοίξτε τα πουκάμισά σας να δείτε το εαυτού σας. Ανοίξτε τα πουκάμισά σας να δω πώς είστε. Ανοίξτε. Μην κάνετε κανένα αστείο. Έλα, έτοιμος να ξεφρακωθείς εσύ. Λοιπόν, τελειώσαμε αυτές τις βλακίες γιατί έχουμε και δουλειές. Δεν μου λες, Σπυράκο μου.
Θυμάσαι ο πατέρας μας από τι πέθανε? Ναι, από καρδιακή προσβολή. Γιατί δεν έκανε ποτέ του γυμναστική. Και όχι μόνο αυτό, είχε και την κρεβατομουρμούρα της μαμάς. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, να κάνουμε και καμιά δουλειά. Εγώ τον αγώνα τον έβγαλα μια χαρά. Εσύ γιατί να μην είσαι μια χαρά στον αγώνα? Διαιτητής σου. Εμείς πήγαινε ερχόμαστε πάνω κάτω σαν μαλάκες. Έλα, κόσμος. Ω, καλώς τα κορίτσια. Φωτάκι, τι κάνεις, μας έλειψες. Και εμένα. Ζιγούρι, κάτσε κάτω. Ας το αρνεί γάλακτος να βοσκήσει. Κοίτα πώς βοσκάει, κοίτα. Ποιος σου έδωσε αυτή την κιθάρα? Με 5 ευρώ σα λέμε όλα. Είμαστε μουσική του δρόμου. Μουσική του δρόμου. Ρωτάω, ποιος σου έδωσε αυτή την κιθάρα? Λες άμα πάμε στην Ερμού με τους άλλους μουσικούς να βγάλουμε λεφτά. Ποιος σου έδωσε αυτή την κιθάρα? Ηλίθιε! Και εσύ σταμάτα να κοπανάς αυτό το πράγμα. Τρελός είσαι ρε! Πώς κάνεις έτσι, γιατί φωνάζεις? Πρέπει γιατί πάθατε, γιατί φωνάζατε. Ηρεμήστε. Αυτός ο βλάκας ρωτάει ποιος μας έδωσε αυτή την κιθάρα. Εγώ ξεκαθάριζα κάτι άχρηστα πράγματα από την αποθήκη, είδα που ήταν σπασμένη. Και με ποιο δικαίωμα εσύ ξεκαθάριζες άχρηστα πράγματα από την αποθήκη? Μάρκο μου, ήταν πεταμένη εκεί. Αν θέλεις να τη φτιάξουμε. Είσαι με τα καλά σου. Δεν γουστάρω να τη φτιάξουμε. Δεν σε καταλαβαίνω. Συγγνώμη αν σε στεναχώρησα, αλλά ειλικρινά νομίζω ότι το παρακάνεις. Νομίζω ότι το παρακάνεις λίγο. Εσύ μικρέ σιωπή. Και εσύ, Ελένη, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να μας σέβεσαι. Να σέβεσαι τον κόσμο που ζούσε εδώ πριν έρθετε εσύ και οι κόρες σου και εγκατασταθείτε. Τι έγινε κάτι? Όχι, τους ρώταγα τι θέλουν να φάνε, αλλά τώρα εντάξει, το βρήκαμε. Α, τι θα φάμε τελικά? Πατάτες τηγανιτές. Με λουκάνικα. Τελείωσε με το Μάνο. Δεν θα τον ξανασκεφτώ. Υπάρχουν ένα σωρό ωραίοι άντρες τριγύρω. Με υπέροχα κορμιά. Θα υπάρχει και κάποιος που εκτός από γυμνασμένος, θα είναι μορφωμένος και θα διαβάζει ποίηση. Λοιπόν, αρχίζω δίαιτα. Λουκάνικα με πατάτες δεν είναι δίαιτα. Άμα φας μαζί και σαλάτα, είναι. Να φάσει κανένα ταψί γαλακτομπούργκο ή στη δίαιτα είναι. Ας με βοηθήσει κάποιος να καθαρίσουμε πατάτες. Τι έγραφες εκεί? Τίποτα, κάτι σημειώνω στο ημερολόγιό μου. Εγώ θα φάω μόνο φρούτα, μαμά. Έχουμε σόγια. Σόγια, εγώ έχω 2 σόγια, μεγάλα σόγια. Ένα από τον πατέρα μου και ένα από τη μάνα μου. Του πατέρα μου ήταν 9 αδέρφια. Φυτικές πρωτεΐνες εννοώ. Σόγια. Δεν είναι το σόι τα σόγια? Όχι, βρε Διονύση, είδος φασολάκια είναι. Θα σου πάρω αύριο, μωρό μου. Και μαμά, λέω να πάω γυμναστήριο, αν υπάρχει εδώ κοντά. Να δέσω λίγο το κορμί μου. Γιατί, Φίφη, σου πάνε τόσο πολύ κάλτσες. Είσαι βλάκας. Άκουσε με κάλτσα. Φίφη, θα έρθω κι εγώ μαζί σου στο γυμναστήριο. Θα στο κάνω κέρασμα. Α, ωραία. Αλλά μην πας σήμερα που σε κομμάτια. Κομμάτια, τι κομμάτια. Εσύ δεν μου λέγεις ότι είσαι ερείπιο. Ερείπιο, τι ερείπιο. Λοιπόν, Φιφάκι μου, θα πάμε οι 2 μας στο γυμναστήριο, εντάξει? Οι 2 μας. Ναι. Ναι. Έχω πολύ διάβασμα. Λέω να μην πάω τελικά. Καλά. Τότε εγώ θα φάω κάτι ελαφρύ, μια σαλάτα με λίγο σόι. Σόγια. Έλα, ρε, εντάξει. Φοβερός αυτά τα πράγματα, έτσι. Εύα, σου άρεσε ο αγώνας? Πάμε. Τώρα τι είναι αυτό, ναι ή όχι? Αμάν, μωρέ, με αυτό το κόλλημά σου. Αμάν. Πήγαινε σχολείο σου, σπόρε. Πήγαινε σχολείο, σπόρε. Γεια σου, Μίτσο. Τι θέλεις, μικρέ? Έχω κάτι για σένα. Τι είναι? Έμαθα ότι σου άρεσε η αδερφή μου η Εύα, σωστά? Και εσένα τι σε νοιάζει? Να βοηθήσω θέλω. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν είσαι ο τύπος της. Και για να γίνεις, χρειάζεσαι πληροφορίες για εκείνη. Έλα, μικρέ, ξεφορτώσουμε. Τι έχω εδώ? Τι είναι αυτό? Το μυστικό ημερολόγιο της Εύας Παλαιολόγου. Κάτσε να σου διαβάσω ένα δείγμα. Σήμερα γνώρισα τον Δημήτρη. Είναι ο γιος της καθηγήτριάς μου της λογοτεχνίας. Μέχρι εδώ μπορώ να σου διαβάσω. Βέβαια, για ένα μικρό ποσό μπορώ και παραπάνω. Πού το βρήκες αυτό? Σκέψου ότι η πληροφορία είναι δύναμη. Και θα μπορούσε να είναι δικό σου για 100 ευρώ. Δεν τρέπεσαι, ρε. Αυτό είναι πολύ προσωπικό. Εντάξει, αν είναι προσωπικό θα τα βρούμε στα 50. Φέρ' το εδώ, ρε, δώσ' το μου. Τι κάνεις, ρε! Πήγε με το πως τον πατέρα σου, άντε δρόμο. Καλά! Θα πω ότι το πήρες εσύ! Ο το έκλεψε από τσάντα της! Σε αυτόν τον ηλίθιο αγώνα ποδοσφαίρου είδα τόσους πολλούς μυς την ώρα που έβγαλαν τις φανέλες τους για να τις ανταλλάξουν που χάζεψα. Υπάρχουν ένα σωρό ωραίοι άντρες τριγύρω με υπέροχα κορμιά. Κάποιος από αυτούς θα διαβάζει ποίηση. Εγκονόπουλο, ας πούμε. Σονέτο μάλλον απεσιόδοξο. Το γυμνασμένο μάτι του... Γεια! Καλημέρα. Καλημέρα.
Λοιπόν, πριν αρχίσουμε θέλω να χωριστείτε σε ομάδες και να διαλέξετε ποίηματα που θα αναλύσετε. Εμείς γίνεται να αναλύσουμε Spider-Man. Δεν βγαίνει σε ποίημα. Στα χλαμάρες. Εγώ και η Γογό θα πάρουμε καβάφι. Τα κεριά. Ωραία. Το σημειώνω. Εγώ θέλω να πάρω Εγκονόπουλο. Σονέτο μάλλον απεσιόδοξο. Το ποιο? Το ποιο? Και εγώ αυτό το ποίημα ήθελα να αναλύσω. Να το αναλύσετε μαζί. Δεν μου λες. Είσαι σίγουρος ότι ξέρεις τι είναι Εγκονόπουλος? Ναι, αμέ. Το γυμνασμένο μάτι του τραμπούκου να διέκρινε άραγε των ροδόδενδρων την αρμονία. Όχι, μια απέραντη ηθικολογία. Δεν θα βοηθήσει να κάνουμε καλύτερο τον κόσμο. Αχ, αυτός ακριβώς ο στίχος μ' αρέσει και εμένα. Έχει μία θλίψη και μία αισιοδοξία μαζί. Ναι, αυτό. Αισιόδοξη θλίψη. Οκ. Τι να πω. Όσο ζω ξαφνιάζομαι. Άλλος. Έλα. Εσύ μέχρι τώρα διάβαζες τις ετικέτες από τα After Shave. Τι έπαθες? Ερωτεύτηκα. Κανένα σε φέρεις, κανένα σε λύτης, κανένας... Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε οι αδερφοί Μαυροτσούκαλοι. Α, μάλιστα. Περιμένετε να έρθει ο personal trainer, εντάξει? Εντάξει. Ποιος είπε θα έρθει? Τώρα το είπε η κοπέλα. Α, τι έγινε, γουργουρίζει η κοιλιά σου? Άστα, είμαι σε δίαιτα, μαύρη πείνα. Διονύση μου, φάει κάτι, μην πέσει κάτω τώρα. Γεια σας. Κάνετε κάποιο άθλημα, είναι η πρώτη φορά που... Πρώτη φορά που? Δηλαδή, εγώ είμαι παράγοντας στον αίτητο και ενίοτε διαιτητής αγώνα. Ναι, και εγώ είμαι προπονητής, γι' αυτό είμαι και πιο γυμνασμένος. Μάλιστα, κατάλαβα. Καλύτερα λοιπόν να αρχίσουμε χαλαρά, Τι έγινε, ρε παιδιά, αρχίσαμε, άργησα. Έχουμε ήδη αρχίσει και έχουμε κάνει τα πρώτα ποντίκια. Όλοι μαζί είστε? Γιατί θα μας κάνετε καλύτερη τιμή? Ενώ και ο κύριος παρόμοιας φυσικής κατάστασης. Παρόμοιας, να μην σας πω και χειρότερης. Εντάξει λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με λίγα βάρη και βλέπουμε. Να δούμε πρώτα πώς πάει. Και εσείς εδώ? Ναι, ήρθαμε να κάνουμε λίγα βάρη, 50, 100, 150 κιλά. Καλά, κάνε λίγο διάδρομο, περπάτημα και κοιλιακούς. Κι άσε τα βάρη για αυτούς που μπορούν. Άντε, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Να κάνουμε πλάτες, να γίνουμε τρίγωνοι. Γίνεται ο τετράγωνος, τρίγωνος, τρεχαμένε. Τι να σου πω για σένα, τέλος πάντων. Πάμε! Αυτός με το φραπέ θα κάνει γυμναστική. Να προσθέσω και λίγα βάρη, γιατί με σχέτη την μπάρα δεν γίνεται δουλειά. Δεν προσθέτω όσα θέλεις, μήπως πρόκειται να τα σηκώσω. Καλά, κατάλαβα. Εσάς, δεν σας βλέπω να κάθεστε κάτω από την μπάρα. Δεν με βλέπετε. Δικό σας πρόβλημα. Δεν με κάνεις όχι, μη σπέγαν. Διονυσάκο, γιατί κοκκίνησες? Γιατί τρέπομαι που σε ξέρω. Θέλεις να φωνάξουμε κανέναν για βοήθεια? Αν δεν φύγεις, θα φωνάξω εγώ βοήθεια. Έλα, δεν γελάει κανένας με αυτά. Λοιπόν, να ξέρεις, δεν είναι θέμα δύναμης. Είναι θέμα αναπνοής. Τη στιγμή που διώχνουμε την ανάσα, σηκώνουμε τα βάρη. Λοιπόν, έλα, πάμε, σιγά-σιγά. Άντε να τελειώνουμε. Φεύγουμε. Όχι, συνέχισε εσύ. Ευχαριστώ. Αλέξη, να σου πω ρε. Μήπως μας τα έχεις ζαλίσει λίγο ή μου φαίνεται? Εγώ. Εσύ τι κάνεις εδώ πέρα? Personal training. Τι λέγαμε? Μέχρι εδώ δεν πρέπει να καώ. Να έρθει σπίτι να δουλέψουμε μαζί την ανάλυση του Εγκονόπουλου. Ναι, να έρθω. Αλλά στο σπίτι σου δεν θα μας αφήσουν σε ησυχία τόσοι άνθρωποι. Σπίτι μου δεν είναι κανένας αυτή την ώρα. Εντάξει, σε καμιά ωρίτσα όμως, Ωραία. Πάντως, δεν περίμενα να σ' αρέσει ο Εγκονόπουλος. Το σονέτο είναι υπέροχο ποίημα. Ειδικά αν σ' αρέσει ο περαιαλισμός, σίγουρα αυτό θα διάλεγες. Καλά, ναι, βέβαια, οπωσδήποτε. Δεν το συζητάω. Εντάξει, σε καμιά ώρα, Ναι. Γεια. Γεια. Τσίπησε το ψαράκι, Μικρέ, φύγε από εδώ, θα σε βαρέσω, Μόνο που, επειδή είμαι πολύ μεγάλη μούρη, κατάφερα και έκοψα μια σελίδα από εκεί μέσα. Η οποία γράφει ποιος τύπος άντρας σ' αρέσει. Και μπορεί να είναι δικιά σου για 100 ευρώ. 100 σφαλιάρες σου κάνουνε. Σκέψου το, γιατί δεν είναι εύκολη γκόμενα. Είναι πολύ δύσκολη και άγρια γκόμενα. Κάνε μας χάρη, μικρέ, φύγε από εδώ. Τότε δώσε ημερολόγιο. Αν καταλάβει ότι λείπει, θα αρχίσουν οι ερωτήσεις. Θα το δώσω στον πατέρα σου και δεν θα αρχίσουν οι ερωτήσεις. Άλλα θα αρχίσουν, κατάλαβες. Τι έγινε, ρε, τι πάθατε? Ο μικρός θέλει ξύλο. Τι έκανες πάλι, ρε? Εγώ, αυτός. Τι έκανες? Πήρε το ημερολόγιο της Εύας. Τον είδα να το κλέβει από τη τσάντα της. Ρε Καραγκιόζη, γι' αυτό οι ποιήσεις και οι αηδίες. Καλά έλεγα εγώ ότι στη ζωή σου έχεις διαβάσει μόνο Spider-Man. Φέρ' το πίσω, ρε. Πρώτον, δεν το έχω, το επέστρεψα. Και δεύτερον, γιατί καίγεσαι τόσο, Φοβάσαι ότι θα πει η νέα σου μανούλα? Ή μήπως έχεις κανένα περίεργο κόλλημα με την αδερφή σου? Τι έγινε, ρε παιδιά, τι έγινε, είστε τρελοί?
δουλειές σας. Γρήγορα, γρήγορα είπα, γρήγορα. Πονάς? Ναι, πάρα πολύ. Τι έγινε, χειροτέρεψε το πόδι? Χειροτέρεψε γενικά μόλις σε είδα. Πόδια, χέρια, μέσες, πλάτες, τα πάντα. Σαράβαλο έγινε, Διονύση. Το μόνο που σου μένει είναι να κόψεις και το σεξ. Να σηκωθεί η κουτάλα να σε βαράει από μόνη της. Βλαμμένη. Γεια. Γεια. Να σου πω, ξέρεις που είναι η μητέρα σου? Αν εννοείς τη γυναίκα σου έρχεται. Και μην την ξαναπείς μητέρα μου. Η μητέρα μου πέθανε πριν 5 χρόνια. Διονύση! Μη μωρό. Τι έπαθες, αγάπη μου? Πονάω παντού, μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Πάμε πάνω να σε τρίψω με λάδι από δεντρολίβανο. Όχι, εντάξει, είπαμε, αλλά δεν πονάω πια και τόσο πολύ. Σήκωσα λίγα παραπάνω βάρη σήμερα στο γυμναστήριο, 70-80 κιλά, δεν θυμάμαι ακριβώς. Βέβαια, δεν τα σήκωσα με δυσκολία, με σχετική άνεση, αλλά όσο να είναι, τραβήχτηκα. Καταλαβαίνω. Πάω να δω τι μαγείρεψε η μαμά. Ελένη, συμβαίνει κάτι με τον Μάρκο? Μπα, τίποτα απολύτως. Πεινάς? Ελένη, μα κάνω δίαιτα, πεινάω, αφού είμαι σε δίαιτα. Πώς θα σηκώσω το 100-120? Πώς το παράκαλα τώρα? Μίτσο! Ατυχία. Τι ατυχία? Δεν διάβασε σελίδα που λέει ποιος τύπος άντρας σ' αρέσει. Κοίτα, μικρέ, αυτό που έγινε δεν θα περάσει έτσι, Θα σου κόψω τα πόδια. Βέβαια, για 50 ευρώ μπορώ να σου πω κάποια πράγματα απ' έξω. Κοίτα. Αν δεν σε έχω δει ακόμα είναι γιατί τα βρήκαμε με την Εύα ούτως ή άλλως. Ξέρεις τι λέω? Επειδή έχω πολύ μεγάλη καρδιά, στη χαρίζω ρε στη σελίδα, τζάμπα, για να δεις τι φίλος είμαι. Άντε ρε, γεια. Πάμε μάγκες. Σε αυτό το σπίτι πριν μπεις ζούσαν άνθρωποι με πράγματα δικά τους και δεν θέλουν να τα ψαχουλεύεις. Στο είπα και πριν και δεν με άκουσες. Μα τι έχεις επιτέλους, το ξέρεις ότι είσαι επιθετικός? Τη μία δέρνεσαι με το Θανάση, την άλλη δέρνεσαι με το Μίτσο, την άλλη τα βάζεις μαζί μου. Πες μου τι θέλεις, τι να κάνω. Να μην πειράζεις τα πράγματα της μητέρας μου. Αυτό θέλω. Μα Εσύ μπήκες νοικοκυρούλα χαροπή εδώ μέσα να πετάξεις όλα της τα πράγματα. Και την κιθάρα της. Εγώ την ήθελα έτσι. Χαλασμένη. Μου μάθαινε να παίζω σε αυτήν, κατάλαβες? Εδώ θα μείνω για όλη μου τη ζωή. Όχι βρε αγάπη μου, όχι. Θα σου γεμίσω την μπανιέρα με ζεστό νερό, να χαλαρώσουν οι μύες, θα σε τρίψω καλά με μια θερματική αλφή και αύριο το πρωί θα σε περδίκει. Ο Μάρκος θα φώναζε? Ναι, όχι δηλαδή, δεν φώναζε, έλεγε ότι δεν θέλει να φάει και ότι θέλει να κάνει δίαιτα όπως και εσύ. Όπως και εγώ έχω γίνει παράδειγμα για το παιδί, δεν μπορώ να κάνω πίσω τώρα. Όχι, μπορείς, να φας μια σαλατούλα, έλα χοντρούλη μου. Χοντρούλη, δεν τρώω τίποτα. Τι τα θέλω εγώ τα χαϊδευτικά, θα μου ρέψει το τέλος, μισός θα μείνεις, σαν σπίνος θα γίνεις. Κόψε κάτι. Βγάζω το σπίνο. Μου αρέσουν οι άγριοι άντρες, οι επιθετικοί, που λένε ανέκδοτα με ξανθιές και με κάνουν να γελάω. Ενδιαφέρον. Γεια σου. Γεια. Μισό λεπτό να πάρω τη μητέρα μου να της πω ότι θα διαβάσουμε εδώ. Ναι. Έλα, μαμά. Ήμουνα για καφέ, τώρα είμαι στο Δημήτρη. Θα διαβάσουμε το σονέτο μάλλον απεσιόδοξο του Εγκονόπουλου. Θα τα πούμε μετά, καλά. Φιλιά. Κάθισε. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε με έναν πρόλογο πάνω στον υπερεαλισμό. Για πες. Ναι, πολύ εύκολο. Υπερεαλισμός. Πολύ μεγάλος ρεαλισμός. Τεράστιος. Όπως λέμε, υπερβολικός. Υπέρβαρος. Έλα ρε, σοβαρά τώρα. Μπορούμε να αρχίσουμε απευθείας. Το γυμνασμένο μάτι του τραμπούκου. Γιατί γυμνασμένο? Και γιατί τραμπούκου? Ναι, τραμπούκου. Μια ξανθιά και μια μελαχρινή πέφτουν από την Ακρόπολη. Ποια θα φτάσει πρώτη κάτω? Γέλασες, αρέσει, Η μελαχρινή θα φτάσει. Αφού η ξανθιά θα χάσει το δρόμο.
Βρίσκεις αυτά τα ανέκδοτα σουρεαλιστικά? Κοίτα, Εύα. Εγώ δεν είμαι αυτό που νομίζεις. Δηλαδή? Εγώ είμαι ένας άντρας άγριος, επιθετικός και ξέρω και πάρα πολλά ανέκδοτα με ξανθιές. Και εγώ συγχαίρομαι τους άντρες που είναι άγριοι, επιθετικοί και λένε βλακώδη ανέκδοτα. Θες και γονόπουλο. Βλάκα! Βλάκα! Εύα! Εύα! Εύα, πάμε μαζί σπίτι. Πάμε. Εύα! Τι κάνετε εδώ, ρε? Ρε κολόπεδα, θα σκοτώσω, ρε! Έλα, αγάπη μου, έλα. Σιγά, σιγά, μη σπρώχνεις. Όχι, όχι. Αχ, με ματιάσανε. Σε ματιάσανε. Να σου φέρω κάτι να τσιμπήσεις, να καρδαμώσεις, Όχι, πρέπει να είμαι σταθερός. Δίαιτα και άσκηση. Σε είδα πως κοίταζε στο γήπεδο αυτό το γελίο τον Αλέξη. Γδύθηκε να μας δείξει την κορμάρα του. Καλά, είσαι χαζό. Ξυποτώθηκες για να μοιάζεις τον Αλέξη. Όχι να μοιάσω και στον Αλέξη. Καταρχάς αυτός είναι έχει και κάτι. Γενικά είναι. Καλά. Λοιπόν, θα σου φέρω βιταμίνη C, τζίνσεν και ταυρίνη να δυναμώσεις. Ταυρίνη, τι να την κάνω την ταυρίνη. Εγώ θέλω να φύγει από τη γειτονιά μας αυτός ο γελίος. Ο Καραγκιόης, ο Αλέξης. Τον έχουμε όλη μέρα μες στα πόδια μας. Τα πόδια μας. Το μόνο που θα με ηρεμήσει μετά τη σύγχυση που πέρασα είναι ένας χυμός λαχανικών. Σε σύγχυσε ο εγγονόπουλος? Να μην σε νοιάζει εσένα, γιατί και εσύ δεν είσαι καλύτερος από το φίλο σου, το λιγούρι. Να παραγγείλουμε πίτσες. Ναι, ρε φίλε, special. Με λουκανικάκι, μπέικον, ζαμπόν, τυρί. Φίφη, τι θα φας? Τρώω καρότο. Δεν θα φας τίποτα άλλο. Εσείς αγόρια? Εμείς δεν θα φάμε, βλέπουμε φόρμουλα. Τι φόρμουλα? Ένα. Άντε ρε, πάρε. Ναι. Γεια σας. Μια παραγγελία θέλω να κάνω. Λοιπόν, θέλουμε 2 πίτσες, super duper special, μεγάλες. Δεν είναι κατάσταση αυτή εδώ μέσα. Απ' όλα. Μαύρο τσούκαλος. Μαύρο... Τσούκαλος. Έτσι. Ρε μαμά, τι θα γίνει με αυτούς, δεν αντέχονται. Είναι όπως όταν κάνεις δίαιτα. Στην αρχή χάνεις κιλά και όλα είναι μια χαρά. Μετά όμως πιάνεις ένα πλαφόν, ένα όριο. Και όσο και να προσπαθείς, όχι μόνο δεν χάνεις, αλλά βάζεις κιόλας. Εγώ δεν θα χοντρίνω ποτέ. Δεν θέλω να τα περάσω όλα αυτά. Μα πού θες να καταλήξεις, ρε μαμά? Θέλω να πω ότι σε εκείνο ακριβώς το σημείο είναι που δεν πρέπει να χάσεις το κουράγιο σου. Πρέπει να επιμείνεις, να το ξεπεράσεις και μετά θα χάσεις και τα υπόλοιπα σαν παιχνιδάκι. Σε αυτό ακριβώς το σημείο είμαστε. Στο πλαφόν. Μα τι λες? Αυτή είναι άξες, τι είναι αγράμματη. Βάζω στοίχημα ότι δεν έχουν ιδέα τι θα πει σουρεαλισμός. Τρομερό. Πιο τρομερό δεν γίνεται. Λοιπόν, εγώ όμως θα το ξεπεράσω αυτό το πλαφόν γιατί μου την έχει δώσει τώρα. Εγώ ούτε δίαιτα θα κάνω, αλλά ούτε θα ερωτευτώ ποτέ. Χάλια σε κάνουν και τα δύο. Πώς είσαι, αγάπη μου? Είμαι κάπως καλύτερα, συνήλθα. Μωρέ, θα σε κάνω εγώ 20 χρονών. Ποιος Αλέξης και ποιες βλακίες. Δεν θέλω να ξανακούσω αυτό το όνομα εδώ μέσα. Τι είναι αυτά που έφερες? Ομά λαχανικά με dip άπαχου γιαουρτιού, φρουτάκια με μέλι και ξηρούς καρπούς, μαύρο ψωμί, χυμός ανάμεικτος. Τι με προβατή είναι με να τα φάω αυτά. Κάνε άνασα τα ίσο. Α. Χοντρούλι μου εσύ. Να σταμάτα αυτό το χοντρούλι μου, τι δίνει αυτό το χοντρούλι. Καλά, βρε παιδάκι μου, τι τσαντίζεσαι έτσι? Δεν ξέρω τι να κάνω μέσα στους άντρες. Είμαι σοβαρή, δεν σας αρέσει. Κάνω μια πλάκα, τσαντίζεστε. Και τα αγόρια το ίδιο. Τι να κάνω? Να σου πω. Αν θες να τα έχεις καλά με τα αγόρια, ένας τρόπος υπάρχει. Ποιος? Δωροδοκία. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό, αλλά είναι πολύ αποτελεσματικό. Ότι είναι. Αλλά δεν είναι σωστό. Είναι ο πιο σύντομος δρόμος. Άρα μπορεί να είναι και σωστό. Α. Τι? Α. Θα πελάξω σε λίγο. Γιαννάκη, πετσέτες. Ας την κάτω αυτή, ρε, κλείστη. Γιατί ρε, εσύ, αφού 2 πίτσες παραγγείλαμε, 2 θα φάμε. Ρε βλάκα, δεν θυμάσαι ότι είπαμε ότι η άλλη είναι για τον μπαμπά? Μα ο μπαμπάς κάνει δίαιτα. Πότε έκανε ο μπαμπάς δίαιτα? Ποτέ. Εκατοκέφαλα κατέβαζε. Τότε γιατί να κάνει δίαιτα? Για να αρέσει την Ελένη. Ρε, εσύ το έχει βάλει σκοπό. Θέλει να γίνει Αλέξης στη θέση του Αλέξη. Δεν χρειάζεται. Περιμένετε. Τι θες, παιδί μου? Πατέρα! Δεν μου λες. Τι τρώτε και έχει βρωμίσει όλο το σπίτι? Με συγχωρείς, εγώ παρήγγειλα πίτσα, δεν θα το ξανακάνω. Έρχεσαι λίγο κάτω να σου πω. Βλέπεις, δεν μπορώ να έρθω. Σε παρακαλώ, έλα λίγο κάτω. Μη με σταυρώνετε σαν το Χριστό. Σε παρακαλώ, έλα λίγο κάτω να σου πω. Θέλεις, δεν παρακολουθώ, λέγε. Ωραία, εντάξει, θα σου πω εδώ.
κάτω στην κουζίνα, μέσα στο κουτί της σε περιμένει μια special πίτσα και φωνάζει. Φάε με! Φάε με! Φωνάζει η πίτσα σαν να είναι στην επίδαυρο. Δεν φωνάζει! Ουρλιάζει! Δεν ουρλιάζει η πίτσα, εσύ ουρλιάζει και αν συνεχίσει θα σου πας στο κεφάλι. Και αν δεν ξέρεις, εγώ δεν έχω ανάγκη τις παλιοπίτσες, τα παλιότερα και τις ζύμες. Εγώ έφαγα ωραιότατα ομά λαχανικά και ντύπ γιαουρτιού. Άρε πατέρα. Ντύπ κατά ντύπ σε καταντήσανε, καημένε! Τι έγινε? Τίποτα, τα παιδιά τσακωνόντουσαν ποιος είναι καλύτερος. Ο Γκαλέτη, ο Κοβάσεβιτς ή ο Λουαλούα. Και εγώ του είπα, επειδή εγώ μπορεί να είμαι Ολυμπιακός, αλλά πάρα πολύ είμαι αντικειμενικός, ότι ο καλύτερος παίκτης για μένα είναι ο Μπλάνκο της ΑΕΚ. Έκανε 2 προπονήσεις ο άνθρωπος, σας έριξε 4 μπαλάκια. Ας μην χτυπούσε ο Φίσας και θα σου έλεγα εγώ. Ήταν τραυματίας ο Τάκης, το είπε και ο Ζωζέ. Μας ματιάσαν. Ποιο παντρεύτηκα, τον Καραγκούρη παντρεύτηκα. Τι είπες? Τίποτα. Πάω στο δωμάτιο των παιδιών να δω. Μπήκαν οι γάβροι στο τηγάνι. Μην ξεχάσεις να τους αλευρώσεις. Δεν το κατάλαβα το αστείο. Παίζουν με τα ιερά και τα όσια. Παίζουν με αυτά τα πράγματα. Τελειώσατε, φάγατε? 2 κομμάτια πρόλαβα. Ώσπου να σε φωνάξω την είχαν κατασπαράξει. Τέλειωσε τελείως. Δυστυχώς. Πάω εγώ. Κράτα εσύ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Τι είναι αυτό? Α, χαρτοπετσέτα. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάω. Δεν υπάρχει περίπτωση να φάω. Διονύση μου, πώς τα γάρι μου, άρχισες και τι έπαθες? Τι πνίγηκες? Χριστός, ανασένεις, πες μου, ανασένεις. Κάτσε. Από τι πνίγηκες, παιδάκι μου? Από το Ζωζέ Πεσέιρο. Είναι δυνατόν η γυναίκα η δικιά μου να είναι βάζελος, μόνο που το σκέφτομαι πνίγομαι. Ειδικά μάλιστα όταν συνοδεύεται από μια πίτσα με απ' όλα από ό,τι βλέπω, γίνεσαι χάλια. Εγώ φταίω, βρε, εγώ που καθόμουν εκεί 2 ώρες και καθάριζα λαχανικά. Σε τρόμαξε, Με τρόμαξες βέβαια. Φοβήθηκες, μην πνιγώ. Μην πνιγείς και πού θα βρω άλλον σαν και εσένα, τέτοιο γάβρο. Πότε την έσκησα εγώ αυτήν? Δεν την έσκησες εσύ. Μικρός είναι, δεν ξέρει τι λέει. Γράφε εσύ, γράφε. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Μαμά, σήμερα κάτι πήρε το αυτή μου ότι θα πάμε εκδρομή με το σχολείο, Ναι, έτσι λένε, αν είναι καλός ο καιρός. Τι καλός, εδώ σκάει ο Τζίτζικας. Μπαμπά, σήμερα θα πάμε εκδρομή. Εγώ έχω μια καλύτερη ιδέα. Για να την ακούσουμε την ιδέα σου. Λέω να το σκάσουμε όλοι μαζί και να κάνουμε ό,τι μας αρέσει. Αρχίσαμε το σύντομο δρόμο, βλέπω. Τι θέλετε να κάνουμε πιο πολύ, Παιδική χαρά. Εγώ ηλεκτρονικά. Όχι μόνο ηλεκτρονικά, θα σου πάρω δικό σου PlayStation. Το συντομεύεις πολύ το δρόμο. Εσύ, Μάρκο? Εγώ θα πάω εκδρομή με τους φίλους μου. Ωραίοι φίλοι, ειδικά ο Μίτσος. Γιατί Δημήτρη δεν τον ξαναλέω. Μίτσος ήταν και Μίτσος θα μείνει. Εγώ λέω να κάτσω σπίτι. Να τη λακκουβίτσα. Βρε, παιδιά, θα περάσουμε μια υπέροχη μέρα, σας το υπόσχομαι. Όρεξη που την έχεις, βρε μαμά, δεν φτάνει που είμαστε όλοι μαζί μες στο σπίτι. Τώρα, γιατί το λες, όλοι δικαιούμαστε μια μέρα να κάνουμε ό,τι μας αρέσει. Για σκεφτείτε το. Φεύγω. Ρε Μάρκο, κάτι ακούστηκε για PlayStation. Και παιδική χαρά. Και παιδική χαρά. Θα πάρουμε και το αυτοκίνητο του μπαμπά και θα κάνουμε μια ωραία βόλτα. Μάρκο,
Εσύ θα οδηγήσεις φυσικά. Φυσικά και θα οδηγήσω εγώ. Φυσικά και δεν θα οδηγήσεις εσύ. Φυσικά και θα οδηγήσει ο Μάρκος. Φυσικά και θα οδηγήσω εγώ. Φυσικά και δεν θα οδηγήσει ο Μάρκος. Μα τώρα γιατί να μην οδηγήσει, δεν θα πάμε σε κεντρικό δρόμο, εδώ που είναι έρημα, γύρω. Είπαμε να συντομεύσουμε τον δρόμο, όχι να σκοτωθούμε. Μα αφού ξέρει να οδηγεί. Την τύφλα του ξέρει, δεν έχει ακόμα δίπλωμα. Παιδί μου, δεν θα οδηγήσεις, κατάλαβες. Κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Ευχαριστούμε. Αντελάτε. Ο Μάρκος θα οδηγήσει. Βέβαια. Δεν τρελαθήκαμε ακόμα. Καλά, γεια. Πολύ στα σοβαρά σε παίρνει η οικογένειά σου, Διονύση. Δεν είναι αυτό. Αλλά. Είναι ότι είμαστε στο στάδιο της προσέγγισης. Και τώρα που μείναμε έτσι η πιτσιρικαρία, τι λέτε να κάνουμε? Δεν αυτοκτονούμε. Εκτός από χορτοφαγία και γυμναστική, ό,τι άλλο θέλετε. Αφού επιμένεις, λέω να πάμε στην αγορά για ψώνια. Μου χρειάζονται ένα σωρό καλλιτικά. Ναι. Για μένα ρούχα και παπούτσια. Και θα πάμε σε όλα τα εμπορικά κέντρα. Ερμού, Κηφισιά. Ναι. Σύμφωνοι. Είσαι ο καλύτερος. Όταν λες ο καλύτερος. Γενικά ο καλύτερος. Μόνο που πριν πάμε για ψώνια θα περάσουμε από την πυραρία να φάμε ένα κανονικό πρωινό μαυροτσουκαλέικο. Αυγά με λουκάνικα. Και πατάτες τηγανιτές. Τώρα είμαστε πραγματική οικογένεια. Μια αληθινά δεμένη οικογένεια. Αυγά με λουκάνικα και πατάτες τηγανιτές, είπατε. Ναι. Βάλτε και λίγο μπέικον.